Δημήτρη, καλή οι μεζέδες και αυτά τα πολύ ωραία πιάτα που μας δείχνεις. Κάτι όμως για την νεολαία έχουμε να μας δείξεις? Φυσικά και έχουμε, δεν έχουμε μόνο και πάνω. Για πάμε λοιπόν. Έχουμε σκεπαστεί χειροκυρινό. Είναι μαζί μου μέχρι το τέλος, να δεις πώς το φτιάχνουμε και τι ποσότητα είναι. Βάζουμε τις πιτούλες μας να ψηθούν. Αυτή είναι η πίτα για τη σκεπαστή, 27 εκατοστά. Για πίτα μιλάμε πάντα. Και τώρα αναλαμβάνει η Τζόρτζια. Γεια Τζόρτζια. Γεια σου Δημήτρη. Έτοιμες οι πιτούλες μας, πάμε να φτιάξουμε τη σκεπαστή. Πάμε. Η συγκεκριμένη είναι χωρίς κρεμμύδι, η σκεπαστή μας. Έτσι την έχει ζητήσει ο πελάτης. Βάζουμε σως. Ωραία. Μόλις το ψιλοκόψαμε. Εμείς στη σκεπαστή βάζουμε σως. Άλλοι την προτιμούν με τζατζίκι, άλλοι με γιαούρτι. Γράψε μας στα σχόλια εσύ με τι την προτιμάς. Επίσης τις πατάτες εμείς τις βάζουμε απ' έξω, δεν μας αρέσει μέσα πατάτα, άλλοι τη θέλουν μέσα. Ντομάτα. Κάντε ένα γκάλωπ, πείτε μας το θέλετε με πατάτες, με σως, με γιαούρτι, με τζατζίκι, πώς την προτιμάτε τη σκεπαστή. Τοματούλα βάλαμε, το τυράκι μας, ωραία. Και επειδή είναι χωρίς κρεμμύδι, Ωραία. Και παίζουμε. Και παγκώνουμε. Και βάζουμε επάνω, να βάζουμε λοιπόν σκαρίτσα. Ωραία. σταυρώνουμε. Έτοιμη η σκεπαστή μας. Εκεί. Ωραία, κόψουμε το σκεπαστή μας. Έτσι πλούσια για να τη δούμε, δείξαμε στο κομμάτι να δούμε πώς βγαίνει. Ωραία, μπαίνει μέσα. Βάζουμε την πατατούλα τώρα. Την πατατούλα μας τη φρέσκια. Πάρα πολύ ωραία. Παπρικούλα, τυράκι πάλι επάνω. Και είναι έτοιμη. Αυτή είναι η ατομική μας σκεπαστή. Καλή όρεξη.